Τι κάνει μια γυναίκα να ξεκινήσει από το Λαύριο, την Κηφισιά ή τον Ασπρόπυργο και να φτάσει ως τη Γλυφάδα για να πουλήσει ή να δώσει ενέχειρο τα χρυσαφικά της? Μια άλλη γυναίκα, η Σοφία Μακρύ. Η Σοφία Μακρύ, γνωρίζοντας ότι τα χρυσαφικά σας, εκτός από την εμπορική τους αξία, έχουν και μια ιδιαίτερη συναισθηματική αξία, πρώτα θα ακούσει μαζί με ένα φλιτζάνι καφέ ή τσάι την ιστορία σας και μετά θα σας προσφέρει την καλύτερη δυνατή τιμή για τα χρυσαφικά σας. Γιατί εμείς πιστεύουμε στη διπλή αξία των κοσμημάτων σας. Και όλα αυτά στον πρώτο όροφο του εμπορικού κέντρου Πλάζα για απόλυτη εχεμήθεια. Σοφία Μακρύ. Αγγέλου Μεταξά 39 στη Γλυφάδα, στον πρώτο όροφο του Πλάζα, απέναντι από τη στάση του τραμ Πλατεία Εσπερίδων. Αγορές ενέχειρο χρυσού Σοφία Μακρύ. Από γυναίκα σε γυναίκα. Για ραντεβού, τηλέφωνο 210 89 48 650 και κινητό 6970 9650 81.